Διαβάζουμε τις απαντήσεις σας όπως ακριβώς σας υποσχεθήκαμε. Μία πολύ ωραία ιδέα μας έδωσε η Αναστασία που γράφει μια κάρτα πιστότητας για να μαζεύουν πόντους οι πελάτες και περισσότερους διαγωνισμούς. Επίσης, το site σας σε κάποια σημεία μπορεί να γίνει και λίγο πιο λειτουργικό. Τα δωράκια που βάζεις είναι πολύ ωραία. Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο κομμάτι, κάρτα πιστότητας. Καταρχήν, για να κάνω μία μίξη λίγο των ερωτήσεών σας, έχουμε ετοιμάσει ένα νέο e-shop, το οποίο θα ανέβει περίπου μέσα Ιανουαρίου. Επειδή μας γράψατε πάρα πολύ ότι δυσκολεύεστε με τις αγορές σας στο site, με το μεγεθολόγιο, με τα sites, τα βλέπουμε όλα αυτά, τα γνωρίζουμε και πραγματικά αγωνιζόμαστε για το καλύτερο δυνατό στο καινούριο site. Όσον αφορά τώρα για την κάρτα πιστότητας, εκεί λοιπόν θα μπορέσουμε να βγάλουμε κάρτες για όλους τους πελάτες μας, είτε ηλεκτρονικές είτε και για το φυσικό μας κατάστημα, σε φυσική μορφή, για να κερδίζετε πόντους, δώρα και τα σχετικά. Όλα θα γίνουν. Αυτό ακούστηκε σαν πολιτική υπόσχεση, αλλά θα γίνει. Είπαμε λοιπόν για την κάρτα πιστότητας, είπαμε για το site που ρωτάει η φίλη μας. Βάζουμε και δωράκια σε κάποιες παραγγελίες. Βέβαια, όταν έχουμε εκπτώσεις μέχρι και μισή τιμή, καταλαβαίνετε ότι ήδη παίρνουμε πίσω τα χρήματα που έχουμε δώσει για τις αγορές. Δεν υπάρχει δυνατότητα εκεί να μπουν δώρα. Σε γενικές γραμμές όμως, κάνουμε δωράκια σε πελάτες μας. Οπότε, αν έχετε λάβει δώρο, γράψτε για να το δουν και οι υπόλοιποι που δεν πιστεύουν.